Αξιοπιστία. Τεχνογνωσία. Αποτελεσματικότητα. Ανακαλύπτοντας το νόημα πίσω από τις λέξεις, Θα βρεθείτε μπροστά στην τεχνολογική εξέλιξη του σήμερα. Technomotors. Αγροτικά μηχανήματα, Μήλοι ζωοτροφών, δράπανα, σκαπτικά, χλωοκοπτικά και θαμνοκοπτικά μηχανήματα. ραντιστικά και πλυστικές μηχανές. Technomotors. Τεράστια γκάμα σε ηλεκτρικά εργαλεία, Αεροσυμπιεστές. εξαεριστήρες, Θα βρείτε ακόμη χρονοδιακόπτες, ηλεκτροβαλβίδες, τερματοδιακόπτες, σειρματόσχηνα, γερανάκια, τροχαλίες, γρανάζια, αλυσίδες, ημάντες. συστήματα ίδρευσης και άρδευσης. Technomotors. Τεχνολογική υπεροχή. Και άμεση τεχνική υποστήριξη από το άριστα εξειδικευμένο μας προσωπικό σε κάθε περίπτωση. Technomotors. Καλέργη 1, Αγρίνιο. Τηλέφωνο 26 410 29 092. Τα τεχνικά σας ζητήματα είναι δική μας υπόθεση. Technomotors. Ποιότητα, εξειδίκευση, διαρκής υποστήριξη. Έχετε πολλούς λόγους να μας επιλέξετε. Γιατί έχουμε τόσα πολλά να σας προσφέρουμε. Technomotors. Περιελήξεις, ηλεκτρολογικός εξοπλισμός, βιομηχανικό υλικό. Γεννήτριες, μοτέρ, ηλεκτρομοιωτήρες. Πίνακες, μηχανές πετρελαίου και βενζίνης. Κατασκευή υποσταθμών και διόρθωση συντελεστή ισχύως. Ηλεκτροφωτισμός δρόμων, πλατιών, δημοτικών χώρων. Technomotors. Αναλαμβάνουμε τη μελέτη και κατασκευή πάσης φύσεως ηλεκτρομηχανολογικών έργων. Αντλητικά όλων των τύπων. Αυτόματα πυροσβεστικά συγκροτήματα. Επιβλέπουμε και συντηρούμε δημοτικά αντλιοστάσια ίδρευσης και άρδευσης. Διαθέτουμε πομόνες, υποβρύχια πιεστικά. Ποτήρια, βάνες και ειδικές αντλίες. Αυτά και ό,τι άλλο χρειάζεστε, αναζητήστε τα στους ειδικούς. Technomotors. Καλέργη 1, Αγρίνιο. Τηλέφωνο 26 410 29 092. Έχει εξειδίκευση, υπερέχει στην εξέλιξη.